Η Διεθνής ημέρα νοσηλευτών γιορτάζεται κάθε χρόνο από το 1965 στις 12 Μαΐου με πρωτοβουλία του Διεθνούς Συμβουλίου Αδελφών Νοσοκόμων. Η γιορτή αυτή αποσκοπεί στο να θυμίσει σε όλους την ανεκτίμητη συνεισφορά των νοσοκόμων σε κάθε κοινωνία. Η νοσηλευτική γενικώς θεωρείται ένα από τα πιο υποεκτιμημένα και κακοπληρωμένα επαγγέλματα. Η 12η Μαΐου καθιερώθηκε ως Διεθνής ημέρα Αδελφών Νοσοκόμων για να τιμήσει την γέννηση το 1820 της Florence Nightingale, της Αγγλοϊταλίδας φιλανθρώπου που θεωρείται η ιδρύτρια της σύγχρονης νοσηλευτικής. Σήμερα παγκόσμια γιορτάζεται η μέρα της νοσηλεύτριας και του νοσηλευτή, 12 Μαΐου. 12 Μαΐου γεννήθηκε η Florence Nightingale, γι' αυτό και γιορτάζεται παγκόσμια ημέρα σήμερα, διότι είναι τα γενέθλιά της, για να τιμήσουμε τη μνήμη της. Στο νοσοκομείο μας έγινε εκκλησιασμός, χωροστατούντος του Μητροπολίτου Σαββασμιωτάτου κυρίου Παντελεήμονα. Έγινε μια μικρή εκδήλωση εδώ με τις νοσηλεύτες και τους νοσηλευτές. Μας τίμησαν όλοι οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου, μας είπαν χρόνια πολλά. Και μετά το μεσημέρι οι νοσηλεύτριες θα βρεθούν όλες μαζί για να φάμε όλες μαζί και να γιορτάσουμε την ημέρα. Το νοσηλευτικό επάγγελμα είναι επάγγελμα φροντίδας που απαιτεί διανοητική, συναισθηματική και φυσική προσπάθεια και έχει ως στόχο την ικανοποίηση των αναγκών του αρρώστου, την φυσική φροντίδα και την ψυχολογική του υποστήριξη. Η επιτυχής άσκηση του επαγγέλματος απαιτεί γνωστικές τεχνικές και διαπροσωπικές δεξιότητες, προϋποθέτει την αλληλεπίδραση και την συνεχή επικοινωνία με τον ασθενή, με συνέπεια η ποιότητα του νοσηλευτικού έργου να επηρεάζεται καθοριστικά από το επίπεδο στελέχωσης και τις γενικότερες συνθήκες εργασίας του νοσηλευτικού προσωπικού. Αν ξανά διάλεγα, πάλι την νοσηλευτική θα διάλεγα στο επάγγελμα. Εργάζομαι γύρω στα 37 χρόνια σαν νοσηλεύτρια. Δεν το μετάνιωσα ότι μια στιγμή. Και θέλω να απευθύνω να πω σε όλους τους νοσηλευτές της Ελλάδος ότι δεν θα, ειδικά τους νέους που ξεκινάνε τώρα ή τώρα που δουλεύουν, ότι η αναγνώριση δεν θα έρθει ποτέ από έξω. Η αναγνώριση θα έρθει εκ των έσω, από μέσα μας. Και τότε πραγματικά θα νιώσουν δικαιωμένοι. Και ας με ακούσουν και ας με πιστέψουν και ότι είμαι 60 χρονών, πραγματικά και αυτό που λέω αυτή τη στιγμή το πιστεύω, ότι η δικαίωση για τους νοσηλευτές θα έρθει εκ των έσω. Και θα δικαιωθεί το έργο τους μια μέρα. Και οι ίδιες. Και είναι πολύ σημαντικό. Εγώ όμως τους εύχομαι να έχουν καλό κουράγιο, έχουν μάλλον μεγάλο κουράγιο, ειδικά σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που ζούμε, και πραγματικά να στέκονται στο ύψος των περιστάσεων και να είναι μεγαλόψυχες.